Έχουμε εδώ ένα. Κόφτω όλο και έλα. Και ειδικά στο ότι δέχτηκε να υποστεί μια ποινική διαδικασία την οποία πίστευε ότι ήταν αθώος και εν τέλει αθώθηκε. Του είπα αθώθηκε γιατί είχε δίκιο. Είχε δίκιο και η αστυνομική αρχή το γνώριζε από προηγούμενη νομολογία ποινική που υπήρχε. Υπέστη όμως αυτή τη βάσανα. Αλλά αυτή η βάσανος σε μια αθωωτική απόφαση, η οποία είναι στα χέρια του. Με αυτή την αθωωτική απόφαση επιστράφησαν και τα κατασχεθέντα. Τα κατασχεθέντα, κύριε Κολάτο, πού είναι? Αυτά για να τα βλέπουν κάποιοι που υποκίνησαν την αστυνομική αρχή να κινήσει αυτόφορη διαδικασία. Είναι οι καλοί γείτονες, αλλά δυστυχώς υπάρχει όμως και η ψυχή του κυρίου Κολάτου που δεν λύγησε. Δεν λύγησε μπροστά στο αυτόφορο ποινικό δικαστήριο. Θέλω να πω, κοντολογής, ότι ευτυχώς που υπάρχει η ποινική αθωωτική απόφαση. Αυτή είναι μια αποστομωτική απάντηση σε αυτούς που κρύβονται πίσω από την κίνηση αυτή της αυτόφορης σύλληψης και είτε αυτοί οι δράστες που κρύβονται από πίσω λέγονται Γερμανοί ή άλλοι ελληνόφωνοι πολιτικοί. Συγχαρητήρια στον κύριο Κολάτο. Αυτή η απάντηση ποινικού δικαστηρίου αθωωτική και αμετάκλητη αθωωτική αποτελεί τουλάχιστον μια φοβερή απάντηση της δικαιοσύνης, της ποινικής δικαιοσύνης, την οποία ο κύριος Κολάτος θα πρέπει να τη βάλει εδώ μπροστά το απόσπασμα της αθωωτικής απόφασης για να το βλέπουν απέναντι οι γείτονες. Συγχαρητήρια στον κύριο Κολάτο. Ελπίζω να αξίζω τα μισά από τα καλά λόγια που είπε, γιατί είναι αλήθεια ότι όταν το έκανα δεν πίστευα ότι θα γίνει τέτοια βασαρία, το είχα ξεχάσει μάλιστα και μου λέει ο Μανάβης δίπλα, κύριε Κολάτη, ήρθα να σας συλλάβουνε και ευτυχώς σας φύλαγε στα νέος και δεν με ήξερε και δεν με συνέλαβε και μπήκα μέσα και κλειδώθηκα, αλλιώς θα τελείωνα αμέσως. Είναι τραγικό πως σκέπτεται, φανταστείτε ότι μου είπανε ότι δεν θα γίνει τίποτε τώρα γιατί υπάρχει η δίκη Τσοκατζόπουλου και πιστεύω ότι η δίκη Τσοκατζόπουλου θα καλύψει όλες τις βρωμιές τους. Δεν τις κάλυψε όμως και πρέπει να γίνουν και άλλες δίκες στον Τσοκατζόπουλο. Ο Παπαντονίου περιμένει, ο Κακομοίρης, ο Σιμίτης περιμένει, οι άλλοι τι δίκες τους καλούνε. Είναι πολύ. Αλλά όταν εγώ έκανα ένα δρόμενο στο μοναστηράκι και σκότωνα τον Γεωργάκη Παπαντρέου, μου λέγατε εσείς είστε ατέ, κύριε Κολάτε, είστε ακραίος. Εγώ πιστεύω τον Γεωργάκη πρέπει να τον εκτελέσουμε. Ότι ο Σαμαράς πρέπει να μπει ισόβια. Πρέπει να μπουν φυλακή. Δεν γίνεται άλλο. Θέλω να σας προβάλλω 2,5 λεπτά από την ταινία που γυρίζω. Δεν ξέρω αν ακούσετε όλο τον ήχο. Θα δείτε τις εικόνες και θα σας εξηγήσω μερικά πράγματα. Προβάλλω τα πιο αθώα κομμάτια της ταινίας. Τα πιο αθώα. Δεν ξέρω πόσες μέρες θα την παίξω. Αλλά είμαι τόσο θυμωμένος πια που δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Άλλη σημασία δεν έχει πόσες μέρες θα παίξω ταινία. Είναι να την παίξει μια ταινία φτάνει. Μια μέρα. Είναι σαν το παιδί, με μια μέρα το κάνεις. Δεν χρειάζεται να κουράζει. Να παίξουμε λοιπόν, περιμένει ένα λεπτό να παίξουμε ταινία. Καλό λοιπόν γιατί την κοινωνία. Δεν έβαλα περισσότερο στο κινητό μου και δεν έξω μεγάλα. Με βόλησε το σώμα. Μπορεί γιατί όχι. Η αξιοπιστία των πολιτικών έχει σχεδόν εξαφανιστεί. Μόνο μια προοδευτική κυβέρνηση. Να αποκαταστήσουμε ξανά το αίσθημα δικαίου του ελληνικού λαού. Κλέφτες. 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 Κλέφτες.
δεν έχει δουλειά. Σας παρακαλώ. Αυτό δεν είναι εγώ βλέψω ότι ξεφορτώσαν οι γερμανικές Δεν είμαι η Δαμανάκη, δεν είμαι πολιτικός, δεν θέλω να σας βγάλω πολιτικό λόγο. Είμαι άνθρωπος, είμαι Ελληνίδα και με πονάει τρομερά να βλέπω όλους μας να απογοητευόμαστε, να βλέπουμε χλωμή, μαύρη, σκοτεινή την Ελλάδα. Θέλουμε την Ελλάδα όπως την είχαμε εμείς, όχι αυτή, με τους τρόπους που εμείς την είχαμε την Ελλάδα. Με το όραμά μας, με το όνειρό μας, με τα νέα μας παιδιά να προχωράνε μπροστά και όχι να ξενιτεύονται για να βρούνε το δρόμο τους. Θέλουμε την Ελλάδα πίσω. Και είναι αυτός ένας τρόπος κάποια στιγμή να δούμε την Ελλάδα ξανά να ανθίσει, να γίνεται γαλάζια και όχι σκούρα και όχι σκοτεινή. Ζήτω! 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 Έξω οι ξένοι! Μέσα εμείς! Πρώτα οι Έλληνες μέσα! Λοιπόν, να είμαστε μαζί, να είμαστε παρέα. Εμείς οι καλλιτέχνες έχουμε άλλους τρόπους, έχουμε αυτούς. Λίγο να μιλάμε, λίγο να παίζουμε, λίγο να τραγουδάμε, να εκφραζόμαστε έτσι και να είμαστε κοντά σας. Δεν είμαστε στους καναπέδες, υποφέρουμε πάρα πολύ να βλέπουμε τα παιδιά να μιλάμε. Κλαίμε πάρα πολύ να βλέπουμε τα παιδιά να φρενάρουν τα όνειρά τους, τις σπουδές τους, όλα αυτά. Αλλά εμείς οι καλλιτέχνες έτσι, εγώ προσωπικά, αν θέλετε, να πάρω και προσωπικά, γιατί υπάρχουν και καλλιτέχνες που εκφράζονται πιο δυναμικά. Έχουν πάει και εξορίες, έχουν φάει και ξύλα, έχουν γίνει και διάφορα. Δεν ξέρετε, από την ιστορία. Εγώ, η Μαρία Ιωαννίδου, μ' αρέσει να είμαι κοντά σας, μαζί σας, να μην υποφέρουμε και να ανασάνουμε. Ο καθένας να τραβήξει το δρόμο του όπως εκείνος έχει καθορίσει να βάλει την τελεία του. Αυτά. Μπράβο Μαρία. Όμως πρέπει να μας μιλήσει ένα πολύ σεμινό κορίτσι που κάνει εκεί η Άννα Φόνσου, που έχει κάνει ένα σημαντικό έργο σε μια Ελλάδα που σβήνει. Έχει κάνει το σπίτι των ηθοποιών. Πέρα από την καριέρα της που είναι, την ξέρουμε όλοι, την αγαπάμε, την έχουμε ονειρευτεί. Κάποιοι όταν ήμασταν μικροί κάναμε τον ύπνο μας που τη βλέπαμε. Όχι εγώ, δηλαδή, γιατί πιο μεγάλος εγώ από τη Φόνσου. Λέω οι άλλοι μικροί. Θα ήθελα λοιπόν η Άννα Φόνσου να πει δύο λόγια. Άννα, σε παρακαλώ. Άννα. Δεν ακούω, τρέπε. Άννα, δύο λόγια, ότι μας αγαπάς. Ότι μας αγαπάς. Είναι πολύ ερωτευμένη και δεν απαιτεί να μας αγαπάει, καταλάβατε. Ζηλιάριά του. Εγώ δεν είμαι φίλος του μικροφόνου, μια λέξη θα σας πω. Αντισταθείτε ρε. Λοιπόν, να τις αδούμε.
Εδώ είναι ο Τέλης ο Ζώτος, είναι ο κύριος Τσιρικούνης, ο σκηνοθέτης και ο ζωγράφος. Οι δυο είναι πολύ μεγάλοι φίλοι. Δεν ακούω. Θέλω τώρα όμως να χορέψουμε ένα κριτικό. Ο νεαρός που είναι εκεί να χορέψει, πώς μπορεί να το κρατήσει. Έλα εδώ, έλα. Είναι κοιτοποιός, έλα εδώ. Είναι πολύ ωραίο αγόρι. Έλα εδώ. Λοιπόν, αυτός ο νεαρός θα χορέψει λίγο κριτικό. Ποιος μπορεί να το κρατήσει, Ωραίος, δεν είναι Εξαρθός, είναι σαν τους Γερμανούς, δεν πειράζει. Στην Κρήτη, η παλιή κριτική ήταν εξαρτή, ξέρετε. Άρης Παπαργυρόπουλος. Έχει ωραίο πατέρα. Κάπου εδώ κοντά είναι ο πατέρας του. Η κριτική είναι Ξαντή και ο Κούρδουλος ήταν Ξανθός. Τώρα η καινούργια κριτική μαυρίσανε, αλλά δεν ξέρω γιατί. Έλα, να χορέψω.